Είχατε προβλέψει ότι αν γίνει αυτό θα πάμε στον Ναι, αλλά η ιστορία κρίνει. Και η ιστορία καταγράφει. Για ποιον μιλάς, Βίκη? Για όλο αυτό που γίνεται. Νόμιζα πως το πήγαινε στον Αντώνη Σαμαρά, γιατί θέλω και σχόλια για τον Αντώνη Σαμαρά. Νομίζω και κόσμος. Η στάση του ήταν καταλυτική σε όλο αυτό που ακολούθησε. Νομίζω, κύριε Γεωργιάδη, η δική σας άποψη. Θα σας πω πραγματικά τη γνώμη μου. Η εικόνα του προσώπου του, όταν έκανε το διάγγελμα το βράδυ ως απάντηση στον Πρωθυπουργό της χώρας. Του διαγγέλματος του Πρωθυπουργού. Ήταν, παιδιά, τα έλεγε όλα. Βγαίνει ένας Πρωθυπουργός κατηφής και πιεσμένος, είχε εξθελιστεί για μικρό εδάφος. Είχε βραχεί. Δεν ξέρω, είχε διαλυθεί. Πρέπει να και πέρασε βγαίνει από ένας βροχή. Σαμαράς με ένα χαμόγελο έτσι, μέχρι τα αυτιά, ένας ανακουφισμένος άνθρωπος, ο οποίος τι έζησε. Έζησε για 5-6 ώρες την πιθανότητα να κυβερνήσει. Ναι, Οπότε σκέφτηκε ο Σαμαράς, έχει γούστο τώρα και να κυβερνήσω. Όπως έχετε καταλάβει, η Ελλάδα τα τελευταία 2 χρόνια ζει την εξής εικόνα. Έναν πρωθυπουργό τον Καραμανλή που το σκάει γιατί δεν θέλει άλλο να κυβερνήσει. Θα σα πω ότι όταν πήγαμε στη Βουλή μετά τις εκλογές του 9 και λέγαμε όλοι πώς θα δούμε τον Καραμανλή που έχει χάσει με 10 μονάδες ο αυτοκράτορ Καραμανλής, και μπαίνουμε την πρώτη μέρα μέσα, μιλάω στο λόγο του τμήματο και βλέπουμε έναν Καραμανλή με ένα χαμόγελο. Ήταν 10 χρόνια νεότερος, είχε ο Πάνδρα Ναβάρος. Λυσώθηκα, δεν κυβερνώ. Μετά από 1,5 περίπου χρόνο, βλέπουμε έναν δεύτερο πρωθυπουργό, τον κ. Παπανδρέου, που παραιτείται τηλεφωνικά στον αρχηγό της Εξωματείας του Πολυτεχνείου, λέγοντάς του: δεν μπορώ άλλο να κυβερνήσω, πάρε τη μισή καρέκλα, γιατί δεν μπορώ. Και βλέπουμε έναν ενδυνάμει πρωθυπουργό, τον Αντώνη Σαμαρά, ο οποίος αντί να αρπάξει την καρέκλα εκείνη την ώρα και να πει: τώρα θα αλλάξω την πολιτική, τώρα θα σώσω την Ελλάδα, τώρα θα ασκήσω την ευθύνη μου, γιατί πολιτικός τι είναι? Πολιτικός πραγματικός δεν είναι αυτός που φοβάται να πάρει ευθύνη. Πολιτικός πραγματικός ηγέτης είναι αυτός που αρπάζει την ευκαιρία. Γιατί μας το έχουν παίξει το τελευταίο καιρό, είναι ο Δημοκράτης, ο Σαμαρά, ως νέο μεταξύ. Ζάπιο 2. Ο μεγάλος πολεμιστής, δεν αφήνει την καρέκλα. Ο μεγάλος πολεμιστής βλέπει την καρέκλα και την αρπάζει για να κυβερνήσει. Ο Σαμαράς θα τι να κάνει αυτό, τι έκανε, κρυβόταν στο τηλέφωνο. Μπορεί να έχει κλείσει το κινητό μου τυχόν και τον έπαιρνε ο Παπανδρέου και δεν είχε ξεφύγει. Και αφού εν πάση περιπτώσει απεδείχθη, αφού λοιπόν κατάλαβε ότι δεν θα κυβερνήσει, βγήκε όλος έμπλεος, χαρά και ηρεμία και λέει: ευτυχώς δεν θα κυβερνήσω. Γιατί το μεγάλο πρόβλημα του Αντώνη Σαμαρά, ξέρετε, είναι πολύ απλό. Ο Αντώνης Σαμαράς λέει διάφορα διαφημιστικά τεχνάσματα. Παραδιαπραγμάτευση. Ζάπιο 2. Λέει διάφορα τέτοια. Προσέξτε τώρα ποια είναι η αλήθεια. Αυτά όλα δημιουργούν στο κοινό μια προσδοκία. Σου λέει κάποιος θα ψηφίσει Σαμαρά για να πάρω πίσω τη σύνταξή μου. Όλοι ξέρουμε ότι αυτό αποκλείται να συμβεί. Και ο Σαμαράς το ξέρει. Αυτός που θα ψηφίσει δεν το ξέρει. Όπως ψήφισε τα λεφτά υπάρχουν, θα ψηφίσει αυτό που του λέει θα πάρω πίσω τη σύνταξή μου. Ο Σαμαράς λοιπόν δεν θέλει να καταλάβει ο ψηφοφόρος εν δυνάμει ότι αυτό που του λέει είναι ψέματα. Αν λοιπόν κυβερνούσε προχθές, θα φαινόταν στον κόσμο το ψέμα. Είναι αλήθεια. Άρα λοιπόν ο στόχος Σαμαρά ποιος είναι? Να ψηφίσει το Πασόκ το μεσοπρόθεσμο και μετά να πέσει το Πασόκ αφού θα ψηφίσει το μεσοπρόθεσμο, να έρθει η Νέα Δημοκρατία στην εξουσία και να μας λέει τα επόμενα χρόνια. Εγώ δεν θέλω καθόλου αυτό το μεσοπρόθεσμο. Το συχαίνομαι. Αλλά τι να κάνω? Σέβομαι τη συνέχεια του κράτους και την υπογραφή του Πασόκ. Το έχει ξανακάνει αυτό όταν δίχασε το ίδιο του το κόμμα και ίδρυσε την πολιτική άνοιξη και μετά έκανε ειρήνη με το κόμμα. Όλα αυτά ήταν δικά τους εσωκομματικά και εν πάση περιπτώσει κομμάτων. Τώρα είναι για την Ελλάδα. Εγώ το λέω από τώρα. Δεν νομίζω να ξεχωρίζουν να έχουν. Το λέω από τώρα γιατί θέλω οι φίλοι που μας βλέπουν να το θυμούνται. Το σχέδιο Σαμαρά είναι να ψηφίσει το Πασόκ μόνο του για να εφαρμόσει τα μέτρα Σαμαράς φορτώνοντάς τα στο Πασόκ. Αυτό το πρόβλημά του, αυτό το σχέδιό του, χαλάει μόνο στην περίπτωση που το Πασόκ πέσει πριν την ψήφιση του μεσοπροθέσμου. Τότε λοιπόν θα πρέπει να απαντήσει ο κ. Σαμαράς, αν ας πούμε ο κ. Βενιζέλος και τον παραδεχθώ, πει αύριο στις προγραμματικές δηλώσεις: ακούστε να δείτε, εγώ στο πρώτο θέμα είχα πει 180, έγινε υπουργός και όπως είχα πει πάμε 180. Και εκεί να δω τον κ. Σαμαρά θα ψηφίσει. Άμα το κάνει αυτό ο Βενιζέλος θα παίρνω πίσω. Και κάτι τελευταίο. Πολιτική σαν αυτόν. Μισό λεπτό. Πριν πάμε σε αυτή την ερώτηση.